Προχωράμε, επόμενη συζήτηση πολιτική. Η Μαρία Φιλίππου είναι εδώ από τους Δημοκράτες, Προοδευτικό Κέντρο. Το κόμμα αλλιώς του Στέφανου Κασελάκη. Καλησπέρα, κύριε Φιλίππου. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα, κύριε Μπούρχα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μιλούσαμε για ρεύμα, για τάσεις. Γενικώς υπέρ του Αλέξη Τσίπρα δεν νομίζω ότι έχει συνεπάρει ή μπορεί να συνεπάρει ή θα συνεπάρει μήπως και τους Δημοκράτες, Προοδευτικό Κέντρο. Εσάς τουλάχιστον. Γιατί βλέπουμε και περίεργα πράγματα. Έτσι, ακόμα και το συζητούσαμε πριν, όχι μαζί και με τους συνομιλητές μου ενώ για την Νέα Αριστερά. Πραγματικά είναι εντυπωσιακά αυτά που συμβαίνουν. Οφείλω να ομολογήσω ότι να διαβεβαιώσω ότι εμείς δεν είμαστε σε αυτή την κατηγορία. Δεν πρόκειται να προσπαθούμε να βρούμε σειρά στο λεωφορείο και να συνοστιστούμε για να δούμε ποιος θα διαλέξει και αν θα περάσουμε το face control του αρχηγού. Έτσι, είμαστε ευτυχείς που επιβεβαιωνόμαστε, γιατί παραμείναμε σε έναν πολιτικό φορέα ο οποίος αντιπροσωπεύεται από ένα άτομο το οποίο είναι καινούριο, νέο, δεν προέρχεται από τον κομματικό σωλήνα, δεν είναι παιδί ούτε του 15 μελούς ούτε του κόμματος, είναι άνθρωπος που έχει επιχειρήσει, ξέρει τι θα πει εργασία, τι θα πει αγορά εργασίας, αποδεικνύεται αξιόπιστος στις περισσότερες και αν όχι σε όλες των περιπτώσεων και οπωσδήποτε όταν ίδρυσε το κόμμα του είχε και συγκεκριμένες προτάσεις. Αποτελεσματικός, ήταν αποτελεσματικός. Έκανε την ίδρυσή του στο Βελίδιο, είπε συγκεκριμένα τις προτάσεις του, το πρόγραμμά του. Τώρα, εγώ από ό,τι άκουσα προηγουμένως εδώ, ότι το συζητάνε οι ειδικοί, θα δούνε πώς θα γίνει κτλ. Εντάξει, είμαστε ευτυχείς που εμείς είμαστε συγκεκριμένοι και αποτελεσματικοί. Τώρα, έχοντας βιώσει ένα παρελθόν ενώ από το ΣΥΡΙΖΑ, τα χρόνια της διακυβέρνησης, διασπάσεις μετά, ζώντας τις από μέσα ενώ έχω να πω τούτο, ότι όλοι εμείς, ναι. Και κάποιοι τώρα να επιστρέφουν από αυτούς που φύγαν. Τότε σε κάποιους τους έφταιγε ο Κασελάκης, αλλά τους έφταιγαν κι άλλοι. Τώρα τους ξεχνάνε τους άλλους, δεν θυμούνται νομίζω τον Κασελάκη πια, ίσως δεν τους απασχολεί. Αν δούμε τα γεγονότα, ποια είναι τα γεγονότα? Τα γεγονότα είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε τις εκλογές μετά από τις δηλώσεις του Καροτρούγκαλου ότι θα φέρει τις ασφαλιστικές εισφορές εκεί που τις είχε επί μνημονίων. Αυτό το έκανε το 36%, πήγε στο 30%. Επίσης είχε κρατήσει το πρωτογενές πλεόνασμα στα 30 δις χωρίς να πει χαρίζω κάτι. Αντίθετα η Νέα Δημοκρατία είπε ότι εγώ θα χαρίσω κάτι. Σε όποιον ασχολείται με την πολιτική νομίζω ότι αυτό είναι η ΑΒ του πώς χάνει. Το 19. Ναι. Το χάσανε, ξαναγίνονται εκλογές, χάνει πάει στο 22, ξαναγίνονται πάει στο 17. Βεβαίως σε όλα τα κόμματα όποιος είναι ηγέτης ενός κόμματος παίρνει και τη δυσαρέσκεια. Παραιτήθηκε ο άνθρωπος και ξεκίνησε να γίνουν εκλογές. Ήταν η κυρία Χρυσόγλου, ήταν ο κύριος Παπάς, ήταν ο κύριος Τσακαλώτος, ήταν και ο κύριος Κασελάκης. Όταν έγιναν οι εκλογές και βγήκε ο κύριος Κασελάκης με την αξία του, παρόλο που δεν είχε την ίδια αντιμετώπιση που είχε η κυρία Αξιόγλου στα κανάλια, να το πούμε και αυτό. Έτσι, έφυγε η Νέα Αριστερά γιατί δεν ήθελε τον κλόουν, δεν ήθελε ας πούμε τον Πέπε Γκρίλο, δεν ήθελε τους ψηφοφόρους του Δίευρου. Δεν ήμασταν εμείς οι ψηφοφόροι του Δίευρου που είχαμε εκλέξει και το ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση. Δεν έπρεπε να σεβαστούν τα μέλη του κόμματος? Αυτό ήταν ένα ερώτημα. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί κατέληξαν στο ότι δεν ήταν αριστερός για τα μέτρα τους ο κύριος Κασελάκης. Δεν δίστασε να βγάλει το χέρι στην τσέπη να ικανοποιήσει τους ανθρώπους που δούλευαν για τα κομματικά μέσα τους και αυτοί τον κατήγγειλαν για το πόθεν έσχεσαι, όπου τελικά, όπως ξέρετε, πώς έγινε θόθη. Σε αυτό το διάστημα ο κύριος Τσίπρας ήταν στα πίσω έδρανα, δεν μίλησε ποτέ, δεν έκανε ποτέ και ήρθε και έκανε ένα βιβλίο την Ιθάκη, με το οποίο τι είπε εν ολίγης? Ναι μεν εγώ ήμουν ο ηγέτης, ναι μεν είχα το προνόμιο να διαλέγω ποιος θα είναι αυτός που θα είναι ο υπουργός μου, ο συμβουλάτοράς μου κτλ, αλλά τελικά δεν διάλεξα καλά. Αφού δεν διάλεξα καλά και οπωσδήποτε κάποιοι είπε, βγαίνει το συμπέρασμα. Ναι, ήταν σκάρτη, είπε, ήταν όλοι κακοί. Δεν είπε ότι δεν διάλεξα. Δεν το διάβασα το βιβλίο, εγώ κατάλαβα ότι δεν ήταν σωστοί οι συνεργάτες του. Ναι, όχι, λέω δεν έκανε αυτοκριτική ως προς την κακή επιλογή συνεργατών του. Είπα απλά ότι ήταν κακοί οι συνεργάτες μου. Δεν λέει ποιος του διάλεξε, δεν τους διόρισε κανένας. Είχε όμως, αυτός ήταν εκ της θέσεώς του, είχε και το δικαίωμα και τη δυνατότητα και το σεβασμό έτσι να επιλέξει και επέλεξε. Αφού δεν έκανε αυτοκριτική και έφταιγαν οι συνεργάτες του, τώρα επέλεξε λοιπόν να κάνει ένα rebranding, να πει ότι εγώ είμαι καινούργιος και τώρα πια δεν θα κάνω το ίδιο λάθος, τώρα θα διαλέξω εγώ.
Άρα δηλαδή στις 5 κουβέντες που λένε όλοι, η μία είναι Αλέξης Τσίπρας. Άρα δηλαδή ο Αλέξης θα κάνει το face control και όποιος είναι αυτός που ικανοποιεί τα κριτήριά του ή όποιος του κάνει αυτά που θέλει, εκείνος θα είναι ο ικανός, άρα θα πάρει το 100% της ευθύνης. Εγώ νομίζω ότι ένας ηγέτης πρέπει να έχει ενσυναίσθηση, πρέπει να κάνει το διάλογο, πρέπει να είναι αποφασιστικός, αποτελεσματικός και πρέπει να μπορεί να εμπνέει, έτσι, αυτούς οι οποίοι να βγάλουν τον καλύτερο εαυτό τους, αυτούς οι οποίοι συνεργάζονται και σε αυτούς τους οποίους στηρίζεται. Αν δεν μπορείς να βγάλεις τον καλύτερό σου εαυτό και να υπηρετήσεις ένα κοινό σκοπό, γιατί το σκοπό δεν είναι αρχή ενός ανδρός. Έτσι, ο σκοπός πρέπει να είναι κοινός. Δεν βλέπω να ασχολούνται με αυτό που ασχολείται ο κόσμος όλος, με την ακρίβεια, με όλα αυτά που συζητάμε, γιατί περισσότερο νοιάζει τον κόσμο τι θα γίνει με την ακρίβεια και ποια μέτρα θα πάρει, παρά ποιος θα πάει, τι θα κάνει η κυρία Τζούφη και η κυρία Αχτσόγλου, η οποία ήθελε να γίνει ηγέτης ενός κόμματος το οποίο μετά κουράστηκε και μετά δεν εξυπηρετείται από τη Νέα Αριστερά όταν έβρισκε χώρο στη Νέα Αριστερά. Εντάξει, αυτά τα πράγματα είναι λίγο. Εμάς μας κάνουν να αισθανόμαστε ευτυχείς, μπορώ να πω. Που βρισκόμαστε εδώ που βρισκόμαστε. Και δεν βλέπετε μια προοπτική, ας πούμε, ή τουλάχιστον είστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί, να το πω, στην όποια προοπτική μπορεί να δίνει σήμερα στην ελληνική κοινωνία μια ψηφιότητα του Αλέξη Τσίπρα, μια καινούργια ψηφιότητα. Γιατί την προοπτική δεν μπορούμε. Σχεδόν με ένα μεσιανικό τρόπο να παρουσιάζεται, έτσι. Εγώ βλέπω ότι υπάρχει μια επικοινωνιακή διάσταση στο πράγμα. Του αγκάλιασαν όλα τα κανάλια και οι δημοσιογράφοι το καινούριο διάβημα. Το περιμέναμε, δηλαδή είχε γίνει και μια προεργασία. Μεγάλη, δηλαδή δεν υπάρχει, δεν ξέρω αν άλλα κόμματα είχαν τύχει τέτοιας μεταχείρισης. Ούτε καν την επόμενη μέρα της ίδρυσης όλοι οι εκπρόσωποι ήταν σε όλα τα κανάλια. Δεν έγινε το αντίστοιχο με όλα τα κόμματα, έτσι δεν είναι. Βεβαίως αυτό αποδίδει τη φωτογραφία της στιγμής. Δηλαδή ο κόσμος το ξέρει, σου λέει. Θα τον ψήφισε στο Τσίπρα. Μπορεί και ναι, λέει κάποιος. Μην ξεχνάμε ότι τα γκάλωπ είναι μια φωτογραφία μια στιγμή. Θα τώρα συντάσσουν, λέει, το πρόγραμμα, σιγά σιγά να δούμε, άστο. Εν πάση περιπτώσει, όταν θα έρθει η ώρα να μιλήσουμε επί προγραμματικών θέσεων, εδώ θα είμαστε και θα μιλήσουμε και θα δούμε εάν αυτό. Ποιος είναι πιο αριστερός, θα μετράει ή όχι κατά εσάς, κύριε Φιλίππου, έχει σημασία αυτό, το ποιος είναι πιο αριστερός από εσάς, ξέρω εγώ, ή από το κόμμα του Αλέξη Τσίπρα, ή αν θα πει πιο ρεαλιστικές λύσεις? Εμείς απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο. Εμείς είμαστε ένα προοδευτικό κέντρο, απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο. Η θέση μας, προερχόμαστε όλοι κυρίως από την κέντρο αριστερά, είναι η αλήθεια, αλλά απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο, κύριε Μπούρχα. Το αν υπάρχει αριστερόμετρο δεν το ξέρω. Και αν εφάρμοσε ο Τσίπρας αριστερή πολιτική, αυτό είναι σίγουρο ότι δεν το έκανε. Εφάρμοσε την πολιτική των μνημονίων σε συνδυασμό σε πλήρη συμφωνία σε όλες τις σε όλα τα νομοθετήματα, θέλω να πω, μαζί με τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, έτσι. Άρα δεν είναι αυτός που μπορεί να μιλάει για αριστερά. Όταν λες ότι με ένα νόμο, με ένα άρθρο θα τα καταργήσω, μετά λες ότι δεν τα κατάλαβα καλά, δεν τα καταργώ και θα τα ψηφίζω όλα. Τώρα πάτε πολύ πίσω. Είναι θέμα αξιοπιστίας. Εκεί θα καταλήξω. Μετράει για εσάς όμως τόσο. Η αξιοπιστία του καθενός θα οπωσδήποτε θα εκτιμηθεί από το εκλογικό σώμα. Ναι, σωστά. Το πιστεύω και εγώ απόλυτα. Απλά λέω ότι δεν έχουν σβήσει όλα αυτά. Εντάξει, ό,τι έγινε, έγινε. Μπορεί το πιστέψαν άλλοι, άλλοι δεν το πίστεψαν. Για κάποιους μπορεί να έχουν σβήσει και να έχουν καινούργιες ελπίδες. Για κάποιους όχι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω κατά πόσον θα νιώθουν δικαιωμένοι όλοι αυτοί που έλπιζαν σε μια καινούρια, σε μια αναγέννηση, να βλέπουν τον κύριο Μαρατζίδη, συγγνώμη, όχι τον Μαρατζίδη, τον πρόεδρο που παραιτήθηκε τώρα, που ήταν. Ζητώ συγγνώμη. Τέλος πάντων, να βλέπουν όλους αυτούς να συνοστίζονται. Από τη Νέα Αριστερά εννοείται τώρα, τους παρατηθέντες ή όχι? Δεν κατάλαβα ποιον. Τον πρόεδρο της γραμματείας του Γκαζιού. Δεν το θυμάμαι ποιος ήταν. Το όνομα, ναι. Ναι, δεν το θυμάμαι κι εγώ τώρα, ναι. Δεν έχει σημασία, τέλος πάντων. Πάντως μιλάω για αυτό, ναι. Ο οποίος λέει ότι ήταν ευπρεπής ο Φάμελος, καλός ήταν, αλλά δεν είναι ικανός. Ο Αλέξης Τσίπρας είναι ικανός. Παραιτούμε. Αφού πήρε στον νόμο του την εκδίωξη του Κασελάκη και με εκείνο το συνέδριο παροδίας, τώρα γύρισε να πει ότι ο μόνος ικανός είναι ο Αλέξης και δεν είναι ικανός. Και θα πάω εκεί. Και θα τα ακούσαμε πολλούς ακόμα. Ναι, εν πάση περιπτώσει, εγώ θεωρώ ότι ο Στέφανος Κασελάκης δικαιώνεται με όλες αυτές τις εξελίξεις και όλους αυτούς οι οποίοι δείξαν τελικά τι ήταν εκείνο που προσδοκούσαν. Ετοιμάζεστε προεκλογικά εσείς, έχετε μπει σε μια
τροχιά τέτοιας Εμείς δουλεύουμε όπως δουλεύαμε, ήμασταν έτοιμοι από την αρχή, για οποιαδήποτε χρονική στιγμή γίνουν εκλογές, το πρόγραμμά μας είχε βγει από την αρχή. Είμαστε πολύ καλά. Μάλιστα. Και έτοιμοι πάντα. Θέματα συνεργασιών και λοιπά προεκλογικών θα παίξουν για εσάς ή όχι? Είστε αυτοί που είστε Εμείς αυτή τη στιγμή κάναμε ένα συνέδριο, είπαμε ότι με το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία δεν πρόκειται να συνεργαστούμε. Έπαιξε ένα τέτοιο σενάριο, νομίζω κάπου έβλεπα. Διαψεύστηκε άμεσα αυτό το ξέρετε κι εσείς, δεν το συζητώ. Στο συνέδριο υπάρχει και αυτή η απόφαση. Όπως ξέρετε, έχουμε και κάποια κόκκινα σημεία, κόκκινες γραμμές, ότι για να γίνει οποιαδήποτε συζήτηση πρέπει οι κόκκινες γραμμές μας που ανταποκρίνονται στην επάρκεια να υφίστανται. Από εκεί και πέρα, όταν κρίνει ο ελληνικός λαός και δούμε τα αποτελέσματα, τότε θα δούμε σε ποια βάση μπορούμε να. Μάλιστα. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε πολλές φορές. Μένετε όπως είστε για να δώσω το επόμενο θέμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ.